Γεια σας φίλοι μου! Σήμερα θα κάνουμε χιλοπίτες. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι αυγά, αλάτι, σιμιγδάλι ψηλό, γάλα και το αλεύρι μας. Κίτρινο σκληρό. Αυτό θέλω να πάρετε. Λοιπόν, η διαδικασία είναι απλή. Θα ανακατέψουμε το αλεύρι με τα άλλα υλικά. Θα βάλω το αλάτι μέσα, στο αλεύρι μου και το σιμιγδάλι το ψηλό. Θα το ανακατέψουμε. Αφού το ανακάτεψα θα το βάλουμε στο μπολ. Αφήνω στην άκρη. Στο ίδιο μπολ θα χτυπήσω τα αυγά. Χτυπάω τα αυγά μου. Είναι έτοιμο. Θα το ρίξω εδώ στο αλεύρι, θα κάνω μια λακκουβίτσα. Αν έχετε μίξερ, βάλτε το μέσα να το χτυπήσει πιο καλά, αλλιώς στα χεράκια μας, όπως θα κάνω και εγώ. Και θα το ζυμώσουμε. Όπως βλέπετε το έχω ζυμώσει, αλλά για να το ζυμώσω καλά, να με βοηθήσει, θα το βάλω στο μπάγκο μου. Το ζυμαράκι μου είναι έτοιμο, θα το βάλω να ξεκουραστεί σε ζεστό μέρος 2 ώρες. Αφού το άφησα 2 ώρες να ξεκουραστεί, θα βάλω αλευράκι στο μπάνκο λίγο. Θα το κόψω για να το κάνω φύλλο και θα δείτε τη συνέχεια. Κοιτάξτε τι ωραίο που έχει γίνει. Όπως σας είπα, θα το ανοίξω φύλλο. Αν δείτε ότι σας κολλάει, θα βάλετε πολύ λίγο αλεύρι. Το πρώτο μου φύλλο είναι έτοιμο. Θα το απλώσω σε ένα σεντόνι. Θα το αφήσω λίγο να στεγνώσει, πολύ λίγο, για να το κόψω μετά. Πάω να ανοίξω το δεύτερο μου φύλλο. Με την ίδια διαδικασία θα ανοίξουμε και το δεύτερο μας φύλλο. Αν δείτε ότι κολλάει, θα βάλτε πολύ λίγο αλευράκι και η διαδικασία είναι ίδια. Έτοιμο είναι και το δεύτερο φύλλο, θα το βάλω και αυτό στο σεντόνι μου. Λοιπόν, θα το γυρίσω και από την άλλη μεριά, να στεγνώσει λίγο για να μπορούμε να το κόψουμε. Δεν το αφήνουμε πολύ να στεγνώσει,
γιατί μετά δεν θα μπορούμε να το κόψουμε, θα θρηματίζεται. Λοιπόν, αφού τα άφησα μέχρι να ανοίξω τα άλλα τα φύλλα, κοιτάξτε, ακούγεται ένα θόρυβος. Αυτό θα πει ότι έχει στεγνώσει πολύ ελαφρώς. Άμα βάλουμε έτσι, πατάμε, δεν κολλάει. Θα τα κόψουμε, αφού είναι έτοιμα θα τα κόψουμε για να δείτε τη συνέχεια. Θέλω μαχαίρι να μην έχει δοντάκια. Θα το κόψω στη μέση. Θα το βάλω απάνω. Το διπλώνω ξανά. Θα ξανακόψω εδώ και θα το κόψω σε λωρίδες. Τώρα το πόσο χοντρές λωρίδες και πόσο ψηλές τις θέλετε, εσείς θα αποφασίσετε. Εμένα σε αυτό το μέγεθος είναι εντάξει. Κοιτάξτε τι ωραίες που είναι. Δεν κολλάνε μεταξύ τους. Και συνεχίζω το κόψιμο. Όπως βλέπετε το ένα φύλλο το έχω κόψει και εδώ τελειώνω αφήνοντας, επειδή το είχα στο διπλό, ανοίγω και αυτά και θα τα βάλω όλα στην πετσέτα. Στο σεντόνι θα βάλω πολύ λίγο αλεύρι και τα μεταφέρω στο σεντόνι μου. Θα τα αφήσω να στεγνώσουν από τη μια μεριά και μετά θα τα γυρίσω από την άλλη. Λοιπόν, πάμε για το δεύτερο φύλλο να κόψουμε. Με το ίδιο τρόπο θα κάνουμε και το άλλο το φύλλο μας. Μπορείτε τώρα, όπως κόβω τη λωρίδα, να τα κάνετε και σε τετράγωνο. Στην ουσία δηλαδή, θα τα κόψετε όλα και μετά θα τα κόψετε, αν τα θέλετε, και έτσι. Λοιπόν, θα συνεχίσω μόνη μου και θα επανέλθω σε λίγο. Οι χυλοπίτες μου είναι έτοιμες, θα τις αφήσω να στεγνώσουν μία μέρα, δυο θα τις δείτε. Αν αποδογυρίζετε μια από τη μια μεριά, μια από τις δυο, για να στεγνώσουν πιο γλίγορα. Και μετά απλώς θα τις βάλουμε στο φούρνο να ροδίσουν λίγο. Αφού τα άφησα μία μέρα να στεγνώσουν καλά, θα τα βάλω στο φούρνο στους 70 βαθμούς αντιστάσεις, περίπου 1 τέταρτο με 20 λεπτά, για να αποφύγουμε τη τυχόν υγρασία αν υπάρχει. Αφού τα άφησα 1 τέταρτο με 20 λεπτά στο φούρνο, όπως σας είπα, τα άφησα να κρυώσουν καλά. Και τώρα θα τα αποθηκεύσουμε. Εγώ έχω αυτό το μεταλλικό σκεύος και παίρνω και τα βάζω μέσα με αυτόν τον τρόπο. Εδώ θα κλείσω το βίντεο. Χυλοπίτες, σπιτικές, ό,τι καλύτερο. Να τα φτιάξετε, είναι εύκολο. Δεν νομίζω να δυσκολευτείτε και πολύ. Λοιπόν, εδώ θα κλείσω το βίντεο. Μην ξεχνάτε να εγγραφείτε στο κανάλι μου, να μην χάνετε καμία συνταγή, γιατί έρχονται και άλλες συνταγές εύκολες, γρήγορες και πεντανόστιμες. Ως το επόμενο βίντεο σας αφήνω να είσαστε καλά. Και αφού έκανα και τις χυλοπίτες, να πούμε καλό χειμώνα.